Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα είναι 19 Μαΐου. Συγκεντρωθήκαμε διαδικτυακά για να θυμηθούμε και να τιμήσουμε τη μνήμη των θυμάτων της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Θέλω να ευχαριστήσω την Ένωση Ποντιακής Νεολαίας Αττικής, την αγαπητή ΕΠΟΝΑ, για την εξαιρετική αυτή πρωτοβουλία και την όλη διοργάνωση, και να τους ευχαριστήσω επίσης για την τιμητική πρόσκληση να συμμετάσχω και εγώ σε αυτές τις σπουδαίες εκδηλώσεις. Θέλω να ξεκινήσω την ομιλία μου τονίζοντας ότι αυτά τα οποία κάνει η ΕΠΟΝΑ, όπως και όλοι οι ποντιακοί φορείς στην Ελλάδα εδώ και χρόνια, είναι εξαιρετικά σημαντικά, και όλος αυτός ο αγώνας που γίνεται για την δημοσιοποίηση, την κοινοποίηση της γνώσης στο ζήτημα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού δεν είναι κάτι που αφορά το παρελθόν όσο αφορά το μέλλον. Επίσης δεν είναι κάτι που αφορά μόνο εμάς τους Έλληνες, αλλά ολόκληρο τον δημοκρατικό κόσμο της Δύσης και γενικά όλους όσους πιστεύουν στην δημοκρατία και στην ειρηνική ανθρώπινη συνύπαρξη, η οποία βεβαίως για να επιτευχθεί πρέπει να στηρίζεται πάνω σε συμφωνημένους κανόνες. Και ιδιαίτερα στην εποχή μας, πρέπει να το τονίσω αυτό, όπου αναδεικνύονται αυταρχικά κράτη, αυταρχικά καθεστώτα, τα οποία έχουν και την στρατιωτική τεχνολογία να ασκήσουν μαζική βία και να εξολοθρεύσουν μεγάλους πληθυσμούς, η συζήτηση για το έγκλημα της γενοκτονίας καθίσταται περισσότερο επίκαιρη από ποτέ. Επομένως, εμείς ως οι απόγονοι των ανθρώπων οι οποίοι βίωσαν και κατάφεραν να διασωθούν, βίωσαν το έγκλημα της γενοκτονίας, έχουμε μεγάλη ανθρωπιστική ευθύνη και ηθική υποχρέωση ως πολίτες όχι μόνο της Ελλάδας αλλά και του κόσμου να μιλήσουμε για την εμπειρία των προγόνων μας, να την διεθνοποιήσουμε, βάζοντας ένα σημαντικό λιθαράκι σε αυτή τη διεθνή συζήτηση για το έγκλημα της γενοκτονίας, έχοντας την ελπίδα πως με μια τέτοια δραστηριότητα τουλάχιστον θα συμβάλλουμε στην αποτροπή της επανάληψης παρόμοιων εγκλημάτων. Τίθεται λοιπόν το ερώτημα με ποιες μορφές συλλογικής δράσης και μέσα από ποια σχήματα διεθνή και άλλα και τι είδους συνεργασίες μπορούμε να συμβάλλουμε στην προστασία της ανθρωπότητας από την επανάληψη τέτοιων μαζικών φρικαλαιοτήτων και εγκλημάτων. Πρέπει να τονίσω, και αυτό νομίζω είναι χρήσιμο να το έχουν όλοι κατά νου, ότι ο αγώνας αυτός που γίνεται είναι πάρα πολύ σημαντικός, πάρα πολύ σπουδαίος. Δεν είναι ένας αγώνας που αφορά μόνο τις τοπικές οργανώσεις, τους συλλόγους, που τον κάνουμε μια φορά το χρόνο τον Μάιο και μετά τελειώνουμε, πάμε στα σπίτια μας με ήσυχη τη συνείδησή μας. Είναι ένας διαρκής αγώνας που αφορά το παρόν και το μέλλον και της χώρας και της κοινωνίας μας, αλλά και το μέλλον της ειρηνικής συνύπαρξης και της φιλίας μεταξύ των κοινωνιών στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και όχι μόνο. Ένα από τα βασικά εμπόδια στην αποτροπή παρόμοιων εγκλημάτων όπως η γενοκτονία, ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, είναι η ατιμωρησία των καθεστώτων και των κρατών που στο παρελθόν έχουν διαπράξει γενοκτονία, καθώς και η σιωπή και η λύθη αυτών των εγκλημάτων. Και αυτή ακριβώς είναι η περίπτωση με την γειτονική μας Τουρκία. Και επιτρέψτε μου να πω λίγα λόγια για την τουρκική περίπτωση άρνησης της γενοκτονίας. Είναι άλλωστε πολύ φρέσκο το παράδειγμα. Θα έχετε βεβαίως ακούσει ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, αναγνώρισε επισήμως την γενοκτονία των Αρμενίων ως γενοκτονία, χρησιμοποίησε την λέξη γενοκτονία στην επίσημη ανακοίνωσή του. Και βέβαια το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και η ίδια η κυβέρνηση, το καθεστώς Ταγίπ Ερντογάν, αντέδρασε έντονα στη χρήση του όρου γενοκτονία. Και όπως γνωρίζουμε, ιδιαίτερα το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και οι κατά καιρούς κυβερνήσεις, γιατί δεν είναι αυτό ένα θέμα που ξεκίνησε, ένα πρόβλημα που ξεκίνησε με τον Ταγίπ Ερντογάν, και προηγουμένως οι κεμαλιστές τα προηγούμενα χρόνια, τις προηγούμενες δεκαετίες, ήταν και παραμένουν σκληροί αρνητές της γενοκτονίας. Λοιπόν, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών κατά καιρούς βγάζει ανακοινώσεις με τις οποίες καταδικάζει τις αναγνωρίσεις της αρμενικής γενοκτονίας ως υποτίθεται συκοφαντικές, ενώ παράλληλα υποκριτικά καλεί όλους τους εμπλεκόμενους σε έναν δίθεν διάλογο μεταξύ των ιστορικών, ενώ βέβαια η ιστορική επιστήμη έχει ήδη βγάλει τα συμπεράσματά της, και βέβαια αυτό η Τουρκία το κάνει για ποιο λόγο? Το κάνει για να καθυστερήσει τις αναγνωρίσεις, για να θολώσει τα νερά και να μειώσει όσο το δυνατόν περισσότερο τη ζημία που προκαλείται στην φήμη της ως κράτους. Θα θυμάστε βέβαια οι περισσότεροι ότι στο συνέδριο που διοργανώθηκε από την Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος πέρσι το Δεκέμβρη στην Αθήνα,
Το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών αντέδρασε έντονα και μάλιστα επέκρινε τον Έλληνα Πρωθυπουργό διότι συμμετείχε και κήρυξε την έναρξη του συνεδρίου. Ακολουθώντας μάλιστα και πιστά μια ρατσιστική επιθετική ρητορική, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών έκλεισε τότε την ανακοίνωσή του, τονίζοντας με υπερηφάνεια πως οι Τούρκοι ρίξαμε τους Έλληνες στη θάλασσα, κάνοντας έτσι έμεση αναφορά στον λεγόμενο τουρκικό απελευθερωτικό αγώνα των αρχών του 20ου αιώνα, που δεν ήταν βέβαια τίποτα περισσότερο από την τελική φάση της γενοκτονίας των γηγενών χριστιανικών πληθυσμών του Πόντου και γενικότερα της Μικράς Ασίας. Η άσκηση βίας και η εκδίωξη όλων των μη μουσουλμανικών και μη τουρκικών κοινοτήτων και μειονοτήτων της Μικράς Ασίας, φίλες και φίλοι, αποτελεί ένα μόνιμο χαρακτηριστικό της τουρκικής κρατικής πολιτικής. Και βέβαια η άρνηση αυτού του εγκλήματος αποτελεί ένα δεύτερο τμήμα αυτής της πολιτικής εξόντωσης των μη τουρκικών ομάδων. Αρχίζοντας από τις γενοκτονίες των γηγενών χριστιανικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας, ιδιαίτερα του Πόντου στις αρχές του 20ου αιώνα, μέχρι και τις μαζικές δολοφονίες των μελών της κουρδικής και αλεβιτικής κοινότητας, αλλά και τις φυλακίσεις και διώξεις άλλων μειονοτικών ομάδων και πολιτικών ακτιβιστών μέχρι και σήμερα. Δηλαδή, η άσκηση μαζικής βίας που άλλοτε παίρνει την μορφή εθνοκάθαρσης, άλλοτε τη μορφή γενοκτονίας, άλλοτε τη μορφή φυλακίσεων, μαζικών διώξεων, δολοφονιών κτλ., είναι μια σταθερά της τουρκικής κρατικής πολιτικής, η οποία συνεχίζεται μέχρι και σήμερα έναντι άλλων πολιτικών ομάδων όπως ανέφερα. Πρόκειται βεβαίως για πλήρη ανυπαρξία κράτους δικαίου στην Τουρκία και για μονιμοποίηση αυτής της αυθαιρεσίας, και αυτό είναι κάτι που πρέπει και η διεθνής κοινότητα αργά ή γρήγορα να αντιμετωπίσει. Έχουμε να κάνουμε με ένα καθεστώς μόνιμης εξαίρεσης, όπως θα ήθελα να το χαρακτηρίσω, το οποίο μέχρι πρόσφατα ο δυτικός κόσμος όχι μόνο απέτυχε να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά, εννοώ το τουρκικό κράτος, αλλά το νομιμοποιούσε και όλα εις βάρος της ελευθερίας των πολιτών του, αλλά και της ασφάλειας όλων των γειτόνων αυτού του κράτους. Η ιδεολογία και οι πρακτικές της παράλογης και παράνομης εκτεταμένης κρατικής βίας στόχευαν στο να εξαφανίσουν τις διαφορετικές μειονότητες και κοινότητες και να ομογενοποιήσουν ακαριέα την χώρα, σε αυτό που σήμερα γνωρίζουμε ως Τουρκία. Να σας δώσω ένα πολύ πιο πρόσφατο παράδειγμα από το 1944, όταν μια επιτροπή του Κεμαλικού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος της Τουρκίας, του οποίου σήμερα ηγείται ο Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου, αυτή η επιτροπή λοιπόν του κόμματος δημοσίευσε μια μελέτη το 1944, μια μελέτη που αφορούσε στις μειονότητες στην τότε Τουρκία. Οι συγγραφείς μελέτης αυτής υποστήριζαν ότι μέχρι την επέτειο των 500 χρόνων, προσέξτε τους συμβολισμούς, έχει σημασία, μέχρι την επέτειο των 500 χρόνων από την Οθωμανική κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης, δηλαδή το 1953, έτσι, από το 1453 μέχρι το 1953, μέσα σε αυτά τα 500 χρόνια, έλεγε αυτή η αναφορά που ετοίμασε η Επιτροπή ότι η πόλη, η Κωνσταντινούπολη, θα πρέπει να έχει εκαθαριστεί πλήρως από τους Έλληνες. Να μην έχει μείνει δηλαδή ούτε ένας Έλληνας στην Κωνσταντινούπολη 500 χρόνια μετά την κατάκτησή της. Όπως γνωρίζουμε, με τη συνθήκη της Λοζάνης του 23 και τη συμφωνία περί ανταλλαγής πληθυσμών, οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης εξαιρέθηκαν. Επομένως, υπήρχε μια συμπαγής ελληνική κοινότητα στην Κωνσταντινούπολη, η οποία εξαφανίστηκε αργότερα, ενώ στόχος ήταν να εκδιωχθεί, να εξαφανιστεί η ελληνική κοινότητα της Κωνσταντινούπολης το 1953, 500 χρόνια μετά την κατάκτηση της πόλης. Καθυστέρησε για λίγο αυτό το project και συνέβη 11 χρόνια αργότερα, στις 6-7 Σεπτεμβρίου του 1955, όπου πραγματοποιείται το προσχεδιασμένο πογκρόμ έναντι των Ελλήνων της πόλης. Τα λεγόμενα Σεπτεμβριανά του 1955 επέφεραν την μεγαλύτερη καταστροφή της ελληνικής κοινότητας μετά την κατάκτηση της πόλης από τους Οθωμανούς το 1453. Για αυτό το έγκλημα, όπως και για το προηγούμενο μεγάλο έγκλημα της γενοκτονίας κατά του ποντιακού ελληνισμού, το τουρκικό κράτος, οι εκπρόσωποι του, οι άνθρωποι που το κυβερνούσαν, ποτέ δεν απολογήθηκαν σε κανέναν. Επομένως, έχουμε να κάνουμε με μια πολιτική κουλτούρα βίας, επεκτατισμού και ατιμωρησίας στην σημερινή Τουρκία. Η ατιμωρησία των στελεχών του τουρκικού κράτους και των συνεργατών του, που είναι υπεύθυνοι για την άσκηση αυτής της μαζικής βίας, με συγχωρείτε, αυτή η ατιμωρησία λοιπόν οδήγησε σε ένα ακόμα πιο επικίνδυνο φαινόμενο. Αυτό που θα ονομάζαμε την κανονικοποίηση της βίας στη δημόσια τουρκική ζωή και στην αποδοχή της ως λίγο πολύ ως φυσιολογικής. Και αυτή
η πολιτική κουλτούρα της βίας θα πρέπει να πούμε ότι δεν εκδηλώνεται μόνο στο εσωτερικό έναντι των πολιτών της Τουρκίας, αλλά και στο εξωτερικό έναντι γειτονικών χωρών και γειτονικών κοινωνιών. Και τι εννοούμε όταν λέμε κανονικοποίηση της βίας στη δημόσια ζωή της Τουρκίας? Εννοούμε ότι το να ασκείται βία από το τουρκικό κράτος έφτασε ως λίγο πολύ να θεωρείται απολύτως φυσιολογικό και κανείς να μην λέει τίποτα. Διότι έτσι είναι η Τουρκία. Και πολλοί στην Ευρώπη το δέχονται αυτή τη λογική και αυτή την πρακτική, και αυτό είναι εξαιρετικά απαράδεκτο και είναι εξαιρετικά επικίνδυνο και για εμάς. Ανέφερα λοιπόν προηγουμένως ότι αυτή η κουλτούρα του επεκτατισμού, της αυθαιρεσίας και της βίας δεν εκδηλώνεται μόνο στο εσωτερικό, αλλά και στις διεθνείς σχέσεις αυτού του κράτους, στην εξωτερική του συμπεριφορά και στις σχέσεις του με τους γείτονές του. Οι εισβολές και παρεμβάσεις σε γειτονικά κράτη. Στην Κύπρο, που έχουμε εισβολή και κατοχή ενός τμήματος του βορείου τμήματος της Κύπρου από το 1974 ακόμα. Μετά η εισβολή στη Συρία, πιο πρόσφατη, στο Ιράκ, στη Λιβύη, η στρατιωτική παρέμβαση στον Κάφκασο, η αμφισβήτηση των συνόρων της Ελλάδας, οι παράνομες συλλήψεις, φυλακίσεις και δολοφονίες πολιτών ξένων κρατών στην Τουρκία, αλλά και η απειλή χρήσης βίας έναντι γειτονικών της κρατών αποτελούν κομμάτι της δημόσιας ρητορικής και πρακτικής της τουρκικής πολιτικής ηγεσίας. Πρόκειται, θα έλεγα, και το έχω γράψει σε αρκετά κείμενα και άρθρα μου για όσους την χάνει να τα παρακολουθείτε, πρόκειται για συμπεριφορά μαφίας και όχι για συμπεριφορά συντεταγμένου κράτους δικαίου. Αυτή λοιπόν η αναθεωρητική, αποσταθεροποιητική πολιτική του τουρκικού κράτους και ο επεκτατισμός που αναπτύσσει έναντι όλων των γειτόνων του νομιμοποιείται και αναπαράγεται από μια ναζιστικού τύπου αίσθηση αυτοκρατορικού πεπρωμένου και μεγαλείου και μια αντίληψη περί ηθικής ανωτερότητας και ιστορικού δικαίου που καλλιεργούνται, πρέπει να πω, ακατάπαυστα στην τουρκική κοινή γνώμη από τους κρατικούς μηχανισμούς. Αν αυτή η τουρκική πολιτική κουλτούρα της βίας και του επεκτατισμού δεν αλλάξει, τίποτα δεν θα αλλάξει στην χώρα αυτή και ο κίνδυνος για τα γειτονικά κράτη θα παραμένει μεγάλος. Δεν ξέρω αν είδατε, αλλά πρόσφατα η εφημερίδα Καθημερινή, και προς τιμήν της, δημοσίευσε την περιγραφή μιας εξαιρετικά ενδιαφέρουσας μελέτης από δύο δεξαμενές σκέψεις, τα λεγόμενα think tanks, το ένα είναι στη Βρετανία και το άλλο στο Ισραήλ. Μία μελέτη, η οποία μιλούσε για το πώς το καθεστώς Ερντογάν αλλάζει την ιδεολογία στην εκπαίδευση στα τουρκικά σχολεία και πώς συνεχίζει να καλλιεργεί, να νομιμοποιεί τον τουρκοσουννιτικό επεκτατισμό. Πώς περιγράφει την Τουρκία ως το θύμα που έχασε εδάφη μετά την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και πώς κατηγορεί άλλους λαούς, Έλληνες, Αρμένιους, Κούρδους κτλ. Για αυτές τις απώλειες. Δηλαδή έχουμε μια προσπάθεια της τουρκικής κυβέρνησης να παρουσιάζει τον εαυτό της, τη χώρα της, ως θύμα και να κατηγορεί τα θύματα για αυτά τα οποία συνέβησαν στις αρχές του 20ου αιώνα και παράλληλα να βάζει παρακαταθήκη για περαιτέρω επέκταση και κατάκτηση εδαφών από τα γειτονικά της κράτη. Επομένως, καταλαβαίνουμε όλοι ότι πρόκειται για μια εξαιρετικά επικίνδυνη ιδεολογία και ρητορική, την οποία εμείς πρώτοι, αλλά και η Κύπρος, έχουμε και πρέπει να αντιμετωπίσουμε, και βέβαια και οι Αρμένοι όπως και άλλοι λαοί και ιδιαίτερα οι Κούρδοι στο εσωτερικό της Τουρκίας, αλλά και όλοι οι πολίτες οι οποίοι θέλουν να ζουν σε μια δημοκρατική ειρηνική χώρα. Τώρα η αντιμετώπιση αυτού του κράτους, αυτού του καθεστώτος, αυτό που αρκετοί έχουμε ονομάσει το τουρκικό πρόβλημα, μέχρι σήμερα η αντιμετώπιση του από τους δυτικούς θεσμούς, αντί να οδηγήσει στον εκδημοκρατισμό του, οδήγησε στον πλήρη εκτροχιασμό και σε ένα νέο επεκτατικό σοβινισμό. Οι παλιές ευρωπαϊκές πολιτικές περί εξημέρωσης του θηρίου εντός εισαγωγικών μέσω της προοπτικής ένταξης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν καταρρεύσει πλήρως και μόνο ως προπαγάνδα χρησιμοποιούνται από τις τουρκικές πολιτικές ελίτ. Και αυτό που βλέπουμε εκεί είναι πραγματικά τραγικό και θέλω να το πω, αντί η Ευρωπαϊκή Ένωση όλα αυτά τα χρόνια να εξάγει δημοκρατία στην Τουρκία, βλέπουμε την Τουρκία να έχει εξάγει ισλαμιστική τρομοκρατία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Η Ευρώπη μαζί με τις ΗΠΑ έχουν κάνει τραγικά λάθη τα προηγούμενα χρόνια όσον αφορά τον τρόπο που αντιμετώπιζαν το τουρκικό πρόβλημα, το αυταρχικό τουρκοσουννιτικό καθεστώς. Το χρησιμοποιούσαν για να εξυπηρετούν τα δικά τους γεωπολιτικά συμφέροντα, μέχρι που βλέπουμε να άρχισε να απειλεί και τους ίδιους.
Ο γόρδιος δεσμός που κρατά εγκλωβισμένη την κοινωνία της Τουρκίας σε αυτόν τον μιλιταριστικό αυταρχισμό και στον επεκτατισμό και την εμποδίζει στο να εκδημοκρατιστεί, είναι, φίλες και φίλοι, η μη επίλυση του κουρδικού προβλήματος. Όσο αυτή η κατάσταση συνεχίζεται, της μη επίλυσης, ουσιαστικής επίλυσης του κουρδικού ζητήματος, η Ευρώπη θα απειλείται και θα απειλείται πολλαπλώς, ενώ η τυφλή βία θα συνεχίσει να καταστρέφει την περιοχή μας. Είναι σαφές ότι ο δυτικός κόσμος πρέπει να αλλάξει στάση έναντι της Τουρκίας και είναι η ώρα και εμείς να μιλήσουμε τη γλώσσα της αλήθειας και να ξεφύγουμε από τα κλισέ των δεκαετιών. Ευτυχώς ο ποντιακός χώρος είναι από τους ελάχιστους μέσα στην κοινωνία της Ελλάδας, ο οποίος εδώ και καιρό μιλά για την ανάγκη αναγνώρισης της ποντιακής γενοκτονίας και όχι μόνο, και την τεράστια σημασία που θα έχει αυτή η αναγνώριση στον εκδημοκρατισμό της Τουρκίας, η οποία είναι μια χώρα που παρά τις δεκαετείς πολιτικές βίαιης αφομοίωσης, γενοκτονιών και εκτοπισμών των διαφορετικών κοινοτήτων, χαρακτηρίζεται ακόμα και σήμερα που μιλούμε από μεγάλη κοινωνικοπολιτισμική ποικιλομορφία, θρησκευτική και εθνοτική. Έχουμε διαφορετικές εθνοτικές ομάδες, αλλά και θρησκευτικές ομάδες, οι οποίες καταπιέζονται από το επίσημο τουρκοσουννιτικό κράτος, το οποίο κράτος προωθεί αυτή την ιδεολογία, τον τουρκισμό και το σουννιτικό Ισλάμ, μία μορφή μόνο της Ισλαμικής θρησκείας. Εμείς θεωρώ ότι είναι καθήκον μας να βοηθήσουμε όσο μπορούμε τους λαούς της περιοχής αυτής να βρουν τον δημοκρατικό βηματισμό τους. Οι δραστηριότητες που αναπτύσσουμε ως ποντιακός χώρος συμβάλλουν, πιστεύω, στην καλλιέργεια της δημοκρατικής μνήμης, στην ενημέρωση της διεθνούς κοινής γνώμης και στην αποδόμηση των ιστορικών θεμελίων της πολιτικής κουλτούρας της βίας και του αυταρχισμού στην Μικρά Ασία. Να μην ξεχνούμε, και πρέπει πάντα να το επισημαίνουμε, ότι η ατιμωρησία επιτρέπει στους ιδεολογικούς και πολιτικούς απογόνους των Οθωμανών και των Νεοτούρκων να επαναλαμβάνουν παρόμοιες πολιτικές βίας και διώξεων έναντι άλλων εθνικών και θρησκευτικών ομάδων και να απειλούν να αποσταθεροποιήσουν ολόκληρη την περιοχή μας. Η ουσιαστική συνεργασία και η μακροπρόθεσμη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο, φίλες και φίλοι, προϋποθέτουν την καταδίκη της απικιοκρατικής νεοοθωμανικής, ή όπως την χαρακτηρίσουμε τέλος πάντων ιδεολογικής κληρονομιάς, και των σύγχρονων επεκτατικών και βίων πρακτικών της. Φανταστείτε πώς θα ήταν η Γερμανία σήμερα αν δεν είχε ιτηθεί και δεν είχε καταδικαστεί ο ναζισμός και τα εγκλήματά του. Η Τουρκία είναι όπως είναι γιατί δεν καταδικάστηκαν τα εγκλήματα των Νεοτούρκων και των Κεμαλιστών, και χωρίς την αλλαγή της πολιτικής κουλτούρας και της μνήμης, δηλαδή των τρόπων που οι πολίτες της Τουρκίας κατανοούν τους εαυτούς τους, το παρελθόν, την ιστορία τους και τον ρόλο τους, η Τουρκία δεν θα αλλάξει πολιτικές. Γι' αυτό πρέπει να συνεχίσουμε να δουλεύουμε μεθοδικά, έξυπνα, με ομόνοια πάνω απ' όλα και με μέγιστη δυνατή συνεργασία. Πρέπει βέβαια να ξανασκεφτούμε τον ρόλο των συλλογικών φορέων και τους τρόπους με τους οποίους αναπτύσσουν δραστηριότητες, και βέβαια πρέπει να τονίσω ότι πρέπει να βρούμε τρόπους να επενδύσουμε μεγαλύτερα, περισσότερα κεφάλαια σε διάφορες δράσεις για να επιτύχουμε όλους αυτούς τους στόχους. Και ιδιαίτερα απευθυνόμενος στους νεότερους, θέλω και πάλι να τονίσω ότι θα πρέπει να στραφούμε προς την παραγωγή γνώσης, και θα ήθελα να ενθαρρύνω όλους και όλες εσάς οι οποίοι έχετε μία κλίση προς τις κοινωνικές επιστήμες, κοινωνιολογία, ιστορία, ανθρωπολογία, κοινωνική ψυχολογία κτλ., να ασχοληθείτε με το θέμα της γενοκτονίας και τις συνέπειες του, να κάνετε μελέτες, και αν μπορείτε να κάνετε και διδακτορικά για αυτά τα θέματα, διότι χρειάζεται να εμπλουτίσουμε ακόμα περισσότερο την γνώση μας, αλλά και τη συζήτηση στο δημόσιο διάλογο της Ελλάδας, αλλά και στο εξωτερικό. Γι' αυτό θέλω να σας καλέσω και να σας ενθαρρύνω οι δραστηριότητες οι οποίες αναπτύσσετε να μην απευθύνονται μόνο στην ελληνική κοινή γνώμη, αλλά να γίνονται και σε διάφορες γλώσσες και να απευθύνονται και στην κοινή γνώμη της Τουρκίας, αλλά και στην κοινή γνώμη χωρών του δυτικού κόσμου και όχι μόνο. Κλείνοντας, να σας αναφέρω ότι εδώ και μερικά χρόνια και εγώ ίδιος προσπαθώ με τις μικρές μου δυνάμεις να απευθυνθώ στην τουρκική κοινή γνώμη, μιας και μιλώ και τουρκικά και έχω ζήσει σε αυτή τη χώρα και έχω κάνει έρευνα εκεί, γράφοντας άρθρα στα τουρκικά. Πρόσφατα, μάλιστα χθες, είχαμε μια συνέντευξη η οποία διακινείται στα social media με έναν δημοκράτη Τούρκο δημοσιογράφο, με τον οποίο συζητήσαμε το ζήτημα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Η συζήτηση έγινε στα τουρκικά, γιατί ακριβώς είναι πεποίθησή μου
ότι πρέπει να ενημερώσουμε τη νέα γενιά της τουρκικής κοινής γνώμης και όχι μόνο, και πιστέψτε με, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στη γειτονική Τουρκία οι οποίοι είναι έτοιμοι αυτοί οι άνθρωποι να μας ακούσουν, να καταλάβουν τον πόνο μας, να αντιληφθούν το μέγεθος του προβλήματος και να σταθούν κριτικά απέναντι στο δικό τους παρελθόν και μαζί με εμάς να συνεργαστούν για να αναδείξουμε από κοινού το έγκλημα της γενοκτονίας και να πιέσουμε ώστε το τουρκικό κράτος, μια μελλοντική τουρκική κυβέρνηση, να το αναγνωρίσει ως γενοκτονία. Γιατί και οι ίδιοι θεωρούν, όπως και εμείς θεωρούμε, ότι μόνο μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορεί να υπάρξει αληθινή φιλία και συνεργασία στην περιοχή μας με όλους τους λαούς. Θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι για την τιμή που μου κάνετε να με καλέσετε και να με φιλοξενήσετε σε αυτή τη σπουδαία εκδήλωσή σας και να συγχαρώ και πάλι την Ένωση Ποντιακής Νεολαίας Αττικής για αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία. Αιωνία η μνήμη των θυμάτων και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ τους προγόνους μας. Να είστε καλά.